Yes, παιδιά, εδώ Χρήστος. Βάζουμε κατευθείαν. Θα σας δείξω ένα σπίτι. Μπαίνουμε Skywars. Μετά θα δείξουμε πώς κάνουμε. Εδώ Skywars. Θα αφιερούμε τον Άγγελο του ξανά επειδή μου είπε να το δείξω επειδή δεν ήξερε πώς και μετά έχω φτιάξει. Νομίζω ότι αυτό μου το έχει δώσει. Ξέρω. Τώρα όμως επειδή μόνο μπορεί να μου πιάσει δηλαδή υπάρχει και να εδώ στο αυτό το τεστ συνήθως σας δείχνει αυτά και κάτι άλλο. Ας πάρουμε το diamond εδώ. Να δούμε και εδώ έχει αυτά. Και ξεροπνείτε εδώ πέρα λέγω. Είναι λίγο δύσκολο να σας το δείξω γιατί θα σας δείξω άλλο ένα από mod επειδή είναι τέλειο. Εμένα μου αρέσει συγκεκριμένα. Νομίζω θα σας αρέσει και θέλετε να μπείτε να δούμε το αυτό. Κοίτα. Εντάξει, θα σας δείξω λίγο άλλο. Γιατί αυτό θα έχει είναι ωραίο. Το βάλει. Το. Εγώ το ονόμασα. Επειδή μου άρεσε πάρα πολύ. Αυτό είναι αληθινό να το φτιάξω εγώ. Αυτό εδώ πέρα ο λόγος. Πραγματικά. Πούμε το δέντρο. Το έχω βάλει πάνω. Δούμε. Όσο βλέπω. Δεν μου το βλέπω. Κλείνουμε την πόρτα. Κάποτε είναι εδώ πάμε για τα φωτιά. Θα δείτε το εργοστάσιο. Εδώ είδα τα πόζα μου. Εδώ είναι οι πόρτες. Να δείξω. Είναι οι σκάλες. Για να πας κάτω θα σας τα δείξω λίγο κάτω. Εδώ πέρα είναι το εδώ πέρα. Εδώ πέρα πόρτες. Εδώ πέρα βάλουμε, εδώ είναι η φωτιά, το τζάκι. Με αυτά τα πάει κατευθείαν στο τέτοιο. Να, κοίτα που κλείνει. Εδώ. Τα δείξαμε όλα. Πάμε κάτω. Τώρα θα είναι.
Εδώ πατάμε το κουμπί για να πάμε πάνω. Σε λίγο τώρα θα σας δείξω εδώ. Εδώ είναι η πανοπλία μου. Θα σε αυτό για να πάρω κάτι χρήσιμο.